Γεια σας παιδάκια, κάνουμε άλλο ένα βίντεο με τον Χριστάρα και θα κάνουμε ένα vlog του σχολείου. Πάμε να μπούμε μέσα. Ξέρω έναν τρόπο που έχω βρει. Εγώ ξέρω πλάκα. Τα έχετε ανοίξει εσείς τα παράθυρα. Τι? Ποιος τα άνοιξε τα παράθυρα μέσα στο σχολείο? Εμείς τα είχαμε ανοίξει, Εγώ με το Μίξο είχαμε ανοίξει τα παράθυρα την τελευταία μέρα πριν τελειώσει το καλοκαίρι, πριν έρθει το καλοκαίρι. Τα είχαμε ανοιχτά τα παράθυρα. Θα σας δείξουμε πως είναι μέσα το σχολείο. Πόσο έχει σήμερα, 28? Μάγκες η φυσούλα. Μάγκες, δεν θα πάμε μέσα. Ναι κυρία, Απλά θα κάνουμε vlog μέχρι να πάμε σπίτι του Χριστού. θα πάμε σπίτι σου. Καλά. Πάμε. Πάμε βουλκάκι. Το ξανακουτσώ. Πάμε να γρήγορα. Κάνουμε. Το κανά. Προηγούμενο βίντεο τον ήξερα το Μίτσο, το crossbar και στο pedal challenge. Πάμε να χαιρετήσω λίγο τη Σούλα. Το κλείνω λίγο το βίντεο. Πήγα. Και δεν μπήκα μέσα. Ένα μικρό βλογκάκι, έτσι για πλάκα. Έχουμε το ίδιο κούρεμα. Βάζω μια μηχανή που πέρασε τώρα. Κάτσε να τραβάω από την άλλη. Άμα δεν μπορώ να γύρω στην κάμερα. Κάκουρα. Είμαστε κουρασμένοι. 11 η ώρα το πρωί.